Νέα ελπιδοφόρα μηνύματα για την αντιμετώπιση της νόσου. Σύλλογοι ασθενών σε όλο τον κόσμο ενώνουν τις δυνάμεις τους και πραγματοποιούν για τρίτη συνεχή χρονιά εκστρατεία ενημέρωσης και εκπαίδευσης του κοινού στο πλαίσιο της Παγκόσμιας Εβδομάδας Ιδιοπαθούς Πνευμονικής Σύνοσης, 5 του 11 Οκτωβρίου. Με το σύνθημα «Ανάσα Ελπίδας», την φετινή Παγκόσμια Εβδομάδα Ιδιοπαθούς Πνευμονικής Σύνοσης, Idiopathic Pulmonary Fibrosis IPF, αποτυπώνει τη σημασία που έχει κάθε ανάσα για τους ασθενείς. Το κοινό καλείται να υπογράψει τον Ευρωπαϊκό Καταστατικό Χάρτη Ασθενών με IPF, European IPF Patient Charter, www. IPFWORLD, που κατατέθηκε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το 2014. Ο χάρτης αυτός είναι ιδιαίτερα σημαντικός για την αύξηση της ευαισθητοποίησης των κυβερνήσεων και των συστημάτων υγείας, για τους ασθενείς με IPF και τη διασφάλιση ίσων ευκαιριών στην έγκαιρη διάγνωση και στην πρόσβαση στη βέλτιστη θεραπεία. Τελικός στόχος είναι η συλλογή 35.000 υπογραφών υποστήριξης, αριθμός ίσως με τον αριθμό των ατόμων που διαγιγνώσκονται με IPF κάθε χρόνο, στην Ευρώπη. Παράλληλα, νέα ελπιδοφόρα μηνύματα για τη θεραπεία της νόσου παρουσιάστηκαν στο συνέδριο της Ευρωπαϊκής Πνευμονολογικής Εταιρείας, ERS, που πραγματοποιήθηκε πρόσφατα στο Άμστερνταμ. Μια συγκεντρωτική ανάλυση των κλινικών μελετών φάσης τρίτου ASCND και CIPACITY έδειξε μείωση κατά 38% του κινδύνου θανάτου για τους ασθενείς με IPF, που παρέμειναν σε θεραπεία με πιρφενιδόνη για έως και 2 χρόνια, 120 εβδομάδες, συγκριτικά με τους ασθενείς που έλαβαν εικονικό φάρμακο. Τα ίδια δεδομένα, στο ένα έτος έδειξαν μια στατιστικά σημαντική μείωση του κινδύνου θνησιμότητας κατά 48%. Επιπλέον, μια in-hoc ανάλυση των συγκεντρωτικών δεδομένων των μελετών ASCND και CIPACITY δείξε ότι στους ασθενείς που χρειάστηκε να νοσηλευθούν κατά τους πρώτους 6 μήνες από την έναρξη της θεραπείας, ο κίνδυνος εξέλιξης της νόσου ή θανάτου μειώθηκε κατά περισσότερο από τα 2/3, μείωση κατά 72,2%, στο ένα έτος, εφόσον παραμείνουν σε θεραπεία με πιρφενιδόνη, συγκριτικά με όσους έλαβαν εικονικό φάρμακο. Και οι δύο αναλύσεις ήταν συνεπείς και ενίσχυσαν περαιτέρω το καλά θεμελιωμένο προφίλ ασφάλειας της πιρφενιδόνης, όπως αυτό περιγράφεται στις μελέτες στις οποίες βασίστηκε η έγκριση χρήσης του φαρμάκου από τον ελληνικό, τον Ευρωπαϊκό και τον Αμερικανικό Οργανισμό Φαρμάκων, εψιλονόμικρον φι, εψιλονμιάλφα, DA. Οι πιο συχνές ανεπιθύμητες ενέργειες της πιρφενιδόνης σχετίζονται με το γαστρεντερικό σύστημα, ναυτία, δυσπεψία, ανορεξία, υλτοδέρμα, εξάνθημα, είναι γενικά ήπιες έως μέτριες, διαχειρίσιμες, αναστρέψιμες και ελαττώνονται με την πάροδο του χρόνου. Σχετικά με την ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, IPF, η ιδιοπαθής πνευμονική ίνωση, IPF, είναι μία χρόνια, μία αναστρέψιμη, προοδευτικά εξελισσόμενη και τελικά θανατηφόρο συνοτική πνευμονική νόσος άγνωστης αιτιολογίας, με διάμεση επιβίωση που εκτιμάται στα 3-5 έτη μετά τη διάγνωση. Είναι η πιο συχνή από τις ιδιοπαθείς διάμεσες πνευμονίες και περιορίζεται μόνο στους πνεύμονες. Οι περισσότεροι ασθενείς αρχικά παρουσιάζουν δύσπνοια στην κόπωση και ξηροβήχα. Η δύσπνοια προοδευτικά επιδεινώνεται και στα προχωρημένα στάδια της νόσου οι ασθενείς δυσκολεύονται πολύ να αναπνεύσουν. Η νόσος μπορεί να εξελιχθεί με ταχύ ή βραδύ ρυθμό,
αλλά τελικά οι πνεύμονες θα ουλοποιηθούν και θα σταματήσουν να λειτουργούν αποτελεσματικά. Αναπνευστική ανεπάρκεια. Η IPF εμφανίζει χειρότερη επιβίωση από τους περισσότερους καρκίνους. Σε μία πρόσφατη μελέτη, μόνο ασθενείς με καρκίνο των πνευμόνων και του πανκρέατος φάνηκε να έχουν χειρότερη επιβίωση. HIPF συνήθως εμφανίζεται σε άτομα ηλικίας άνω των 45 ετών και τείνει να επηρεάζει ελαφρώς περισσότερο τους άνδρες σε σύγκριση με τις γυναίκες. Περίπου 100.000 άτομα στις Ηνωμένες Πολιτείες και 110.000 άτομα στην Ευρώπη πάσχουν από ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, IPF. Σήμερα, στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι πάσχουν από ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση περίπου 2.000 άτομα, αλλά μόνον 700 έχουν διαγνωστεί. Το φάρμακο αυτό τελεί υπό συμπληρωματική παρακολούθηση. Αυτό θα επιτρέψει τον γρήγορο προσδιορισμό νέων πληροφοριών ασφαλείας. Μπορείτε να βοηθήσετε μέσω αναφοράς πιθανών ανεπιθύμητων ενεργειών που ενδεχομένως παρουσιάζουν.